Σηκώνομαι από το πισίνε και τεντώνομαι. Ώρες πολλές καθόμουν όμως με καπλώνουνε κάτι τέτοια και ψάχνω το MP3 player. Έχω 3 μέρες μέσα το First Family, τον MOP. Λίγο hardcore έτσι για την αντίθεση, αφού όχι τόσο hardcore το θέμα βίντεο κλιπ. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις, λέω και πάω στο ασανσέρ. Στον καθρέφτη κοιτιέμαι ρε μικρά κλέφτη, κέρδισες. Το όνειρό σου πέτυχες, μα ώσπου να φτάσω στο ισόγειο μου φαίνονταν χαζές οι σκέψεις αυτές. Βγαίνω από το σπίτι, χαιρετάω τον τυπά. Λίγο πιο κάτω τον κύριο Γιώργο που πουλάει ηλεκτρικά. Κόντο στέκομαι προβληματισμένος, χαζεύω τηλεοράση. Βίντεο κλιπ βγάζει αυτό το έθνος. Ξενερωμένος χαιρετάω ξανά, γαμώ την τύχη μου. Γαμώ το B και το man. Χωρίς πολλά μπαίνω στο λεωφορείο. Πρέπει να μην πάω αργά, το ραντεβού ήταν στις 2. Παίρνω μια τσάμπα εφημερίδα, ξεφυλίζω. Αγγελίες, γυράδικα, R&B, πανδιστολή, το ψιστή. Αυτή η φυσιογνωμία είναι γνωστή. Μάλλον πρόκειται για τον κύριο Χ. Όμως τέλος πάντων πρέπει να έχω στις τάσεις προσοχή. Τι λέω, τέρμα κατεβαίνω Σαλονίκα Ανατολική. Καθώς περνάμε από τη Χιλίσιδα, ένα καινούριο τόν SGB's Masterpiece. Κάρμα σαν καγέικ, να σου και το τζις. Κυλούσε γρήγορα ο χρόνος αυτής της διαδρομής. Κατεβαίνω τέρμα αεροδρόμιο. Σκεπτικός περνάω στο άλλο πεζοδρόμιο. Μου παν ραντεβού έξω από το κλαμπ. Βγάζω τα ακουστικά, ο Lil Fame μου πήρε τα αυτιά. Ξαφνικά βγαίνει από μέσα πορτιέρης μπουρί. Πανίξυλος μόψη απειλητική με ενδοεπικοινωνίας hands free. Πλησιάζει και μου λέει σου είσαι για το βίντεο κλιπ R&B. Τι! Εμείς δεν κάνουμε R&B, κάνουμε hardcore hip hop και πάρτε το γραμμή. Δεν παίζει πρόβλημα με αυτή τη μουσική, απλά αυτό το θέμα έχει λιγάκι μπερδευτεί. Sorry, εμείς δεν κάνουμε R&B, κάνουμε hardcore hip hop και πάρτε το γραμμή. Δεν παίζει πρόβλημα με αυτή τη μουσική, απλά αυτό το θέμα έχει λιγάκι μπερδευτεί. Όμως που λες, ο πορτιέρης πήρε λίγο ανάποδες. Δεν είχα επιλογές, πάρ' το όπως θες. Δεν είχα όρεξη πλέον για την όλη ιστορία. Και φυσικά δεν είχα για να μαζέψω από αυτό μου ζηλές. Μπαίνω μέσα στο κλαμπ, έμοιαζε γιορτή. Στο πάτωμα κόκκινο χαλί. Απ' τη μία τσίξ, απ' την άλλη φουσκωτή. Φώτα, κάμερες και μουσική. Μπουφέτες με φαΐ, ξεπουλημένοι γνωστοί. Ασχετοί και σχετικοί και κάπου εκεί. Στο βάθος ένα θρόνο καθόταν ο κύριος Χ. Μου κάνει νεύμα κι εγώ προς τα εκεί περπάτησα. Φοράει μαύρα γυαλιά και έχει αστεία φαλάκρα. Η πρώτη ερώτηση ήταν το γιατί άργησα. Με συγχωρείς που δυστυχώς εγώ δεν έχω κάτι λάκ. Η δεύτερη κουβέντα του ήταν πες μου κάνα ραπ. Του είπα φόρα τη ζώνη, ομικά μπαγκαζόνι, γαζόνι. Μα τα γέλια όλων με σταμάτησαν. Ακολουθήσαν κρύα αστεία και μου κάθισαν στο λαιμό, μα φυσικά κι εγώ απάντησα. Σταμάτησαν και μάλλον ψιλοστράβωσαν. Πήγα να φύγω, μα χέρια χοντρά με κράτησαν. Ο κύριος Χ γέλασε ηρωνικά κι είπε για μένα είχε κάνει λάθος τελικά. Του λέω όπα δεν είμαι κότα, θέλεις αποδείξεις? Έλα να βάλουμε ένα στοίχημα που δεν θα το κερδίσεις. Λέει τι, του λέω το κρού μου και το κρού σου στη σκηνή. Να δούμε ποιος θα κάνει το κοινό να κουνηθεί. Αν χάσω κάνουμε R&B εγώ και εσύ. Μα αν κερδίσω μας δίνεις το μαγαζί και ό,τι έχει μέσα μαζί. Και η συμφωνία είχε κλείσει. Έπρεπε να είμαστε όλοι εκεί στις μία που το μαγαζί θα είχε γεμίσει. Σαν πρωτάρις την είχε πατήσει. Την είχε πατήσει. Γιατί ο κύριος Χ δεν είχε υπολογίσει ότι εμείς δεν κάνουμε R&B, κάνουμε hardcore hip hop και πάρτε το γραμμή. Δεν παίζει πρόβλημα με αυτή τη μουσική, απλά αυτό το θέμα έχει λιγάκι μπερδευτεί. Sorry, εμείς δεν κάνουμε R&B, κάνουμε hardcore hip hop και πάρτε το γραμμή. Δεν παίζει πρόβλημα με αυτή τη μουσική, απλά αυτό το θέμα έχει λιγάκι μπερδευτεί. Το επίσημο, το αλήθικο, το αλήθινο εστί. Παρεξηγήσιμο, μη αμφισβητήσιμο. Μοντιάζει το να πει. Ακού τι γίνεται πουτάνα. Σεισμός μες στην Ελλάδα. Κάβλα, η λάβα, η σκάνδαλο ομάδα. Σαλά επίπεδα, σαλά υψόμετρα. Αφήνουμε εμείς κολλημένους σαν τσιγαρόχαρτα. Άναψε τους, καπνίσε τους. Τίναξε τους, τάχτη τους, βρίστους και γάμισε. Πέρασμα τις φαμίλες γίνονται σκόνη θα δεις. Δεν ελέγχεις τίποτα όσο παίζουμε εμείς. Προς όλους τους γουάκ επαγγελματίες στη σκηνή. Δεν ελέγχεις τίποτα όσο παίζουμε εμείς. Μαγκά στα αρχίδια μου, πωλήσεις μακέτσας. Αρχίζω A-Dub με gay rap σε playback. Παράγοντες της φάσης σε όλους τους τομείς που ρίχνουν στάχτη μες στα μάτια για να τυφλωθείς. Δεν λέμε όχι στα λεφτά, μα δεν στυνόμαστε γι' αυτά. Η κόλλη μας ανέβαθη για ακόμα μια χρονιά. Για όταν όρημα κολόπεδα ή αλλιώς η δυναστεία. Οι πιο μάχημοι εκπρόσωποι πάνω από τη Λαμία. Οι πιο μάχημοι εκπρόσωποι. Ζήτα μας το λόγο, έλα να μας
ζήτα μας το λόγο. Όποιος και να είσαι, και ζήτα μας το λόγο. Ζήτα μας το λόγο, ζήτα μας το λόγο. Για κύλησες ή τριβή, ζήτα μας το λόγο. Ζήτα μας το λόγο, ζήτα μας το λόγο.